Έθετα ιστορίες περί τις 70 μελέτες, επιστημονικές συμβολές και άρθρα της. Ο ημερήσιος τύπος έχει κατά καιρούς φιλοξενήσει παρεμβάσεις και τοποθετήσεις της σε σχέση με θέματα πανεπιστημιακά και κοινωνικά. Κατά το έτος 2013 τιμήθηκε με το βραβείο Εξαίρετης Πανεπιστημιακής Διδασκαλίας εις Μνήμην Ξανθόπουλου Πνευματικού. Το Σεπτέμβριο του 2017 μίλησε στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών στα πλαίσια του TEDx Academy σε σχέση με τα πιο ισχυρά στοιχεία του ελληνισμού στο κύλισμα του χρόνου. Είναι μητέρα δύο υπέροχων γιών, του Γεωργή και του Ρίγα Χατζηλάκου και γιαγιά της Μάγιας και της Έλενας. Είχε την ευλογία να είναι θυγατέρα δύο ακέραιων ανθρώπων, της Χριστίνας και του Δημήτρη Ευθυμίου, αδελφή ενός αγαπημένου αδελφού του Πέτρου, μαθήτρια ενός σπουδαίου πανεπιστημιακού δασκάλου και ιστορικού του Βασίλη Σφυρόαερα. Τέλος, έχει την τιμή να συγκαταλέγεται στον κύκλο των φίλων δεκάδων ζεστών ουσιαστικών, αυθεντικών, ταλαντούχων, δημιουργικών, δοτικών και φωτεινών ανθρώπων, φίλων, συγγενών, συνορυβατών, συγκοπηλατών, συγχορευτών, συντραγουδιστών, συνορωματιστών, συνζητητών, συναδέλφων. Κυρία Ευθυμίου, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε στο νησί μας. Να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο τους μαθητές της κυρίας Μαρίας Καρατοσίδη, έργα των οποίων βλέπετε στους στίχους. Και για να σας δώσω πάσα που λέμε, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Δίνετε διαλέξεις για ενήλικες και μάλιστα φιλοκερδός. Αυτό πώς το σκεφτήκατε, και δεύτερον, εάν θεωρείτε πως υπάρχει ενδιαφέρον από τους Έλληνες για την ιστορία. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ. Πράγματι κάνω αυτό το κύκλο των ελεύθερων μαθημάτων εδώ και πολλά χρόνια. Είναι αφιλοκερδές αυτό που κάνω, αλλά είναι βαθύτατα ιδιωτελές, διότι μου δίνει πολύ μεγάλη χαρά και ικανοποίηση, γιατί ξεκίνησα να κάνω αυτό το κύκλο των μαθημάτων από αγωνία. Πριν από 20 περίπου χρόνια θεωρούσα ότι πάμε για πολύ μεγάλη καταστροφή σαν κοινωνία συνολικά και αναρωτήθηκα σαν άνθρωπος τι μπορώ να κάνω και σκέφτηκα ότι αφού είμαι μια δασκάλα ίσως μπορώ να βοηθήσω κάνοντας μαθήματα ιστορίας. Και τούτο γιατί πιστεύω στην ιστορία. Πιστεύω ότι η ιστορία όλους μας βοηθάει να ξανασκεφτούμε πράγματα και να ξανατοποθετήσουμε τον εαυτό μας. Γι' αυτό και ξεκίνησα αυτή τη δράση. Ωραία. Εγώ σας ευχαριστώ. Εντάξει. Σας ακούμε. Εντάξει. Εγώ μιλώ όρθια, οπότε... Ωραία, όπως θέλετε εσείς. Χρειάζεται... Μα ακούτε στο βάθος. Ναι. Ωραία. Εντάξει, αλλιώς θα πάρουμε το μικρόφωνο. Σας ευχαριστώ πολύ. Είχα την πρόσκληση για την παρουσίαση αυτού του βιβλίου, το οποίο βγήκε τελείως παράξενα, διότι θα έχετε δει, ονομάζεται «Μόνο λίγα χιλιόμετρα», ο τίτλος είναι ίσως λίγο προβληματικός, με ποια έννοια ίσως θέτει ερωτήματα εννοώ. Και θα ξέρετε ότι θα το έχετε δει, ίσως έχει γίνει από τον δημοσιογράφο Μάκη Προβατά, ο οποίος και έχει αναλάβει μια σειρά στο εκδόσεις Πατάκη, έτσι εξελίσσεται το πράγμα. Εκείνος έκανε ένα πρώτο βιβλίο με τον Δημήτρη Νανόπουλο, τον αστροφυσικό. Το βιβλίο αυτό που έκαμε με τον Δημήτρη Νανόπουλο ονομάζεται «Στον τρίτο βράχο από τον ήλιο», όπου υπέροχος τίτλος, διότι ο τρίτος βράχος από τον ήλιο είναι η γη. Και ο Δημήτρης Νανόπουλος αυτό το βιβλίο του, με ερωτήσεις και απαντήσεις του κυρίου, στον κύριο Προβατά, εκθέτει τη ζωή του και πώς τελικά κερδίθηκε από την αστροφυσική. Και στην ουσία είναι μια βιογραφία όπου όμως κυρίως αναπτύσσεται αυτός ο τομέας της αστροφυσικής. Γιατί το λέω αυτό, διότι ο κύριος Προβατά σκέφτηκε το δεύτερο βιβλίο να γίνει μαζί μου και με προσέγγισε και μου ζήτησε να το προχωρήσουμε. Είχαμε γνωριστεί πολύ επιπόλαια σε κάποιες δημόσιες συζητήσεις. Δεν τον ήξερα στην ουσία τον άνθρωπο και εγώ ήμουν πολύ ξινή και ανάποδη.
Και του είπα τώρα, κύριε Προβατά, τι νόημα έχει, θα είναι κάτι βαρετό, θα κοπούν ξύλα, δεντράκια από την Φιλανδία, δίκως για να γίνει χαρτί, που δεν θα έχει νόημα, ήμουν ανάποδη γενικά. Όμως εκείνος ήταν έτσι επίμονος και μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Η σκέψη του ήταν να γίνει ένα πόνημα για την παγκόσμια και ελληνική ιστορία. Στο βιβλίο του Νανόπουλου, αν θα το έχετε δει, το κείμενο είναι συνεχές. Εγώ προτίμησα να φαίνονται οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις, γι' αυτό και έχει τη μορφή ερωτήσεων και απαντήσεων. Δηλαδή, είναι όπως έγινε τελικά. Αφού πια συγκατένεψα να το ξεκινήσουμε, άρχισε να έρχεται στο σπίτι μου με το μαγνητόφωνο του και να μου θέτει ερωτήσεις. Εγώ στην αρχή ήμουν πολύ επιφυλακτική για αρκετό διάστημα, αλλά τελικά κερδίθηκα, διότι μου έκανε ερωτήσεις που μου άρεσαν. Δεν ήξερα ποτέ όταν θα έρθει ποιες ερωτήσεις θα μου θέσει, αλλά κάθε φορά βρίσκαμε ενδιαφέροντες δρόμους και τελικά αγαπήσαμε αυτή τη διαδικασία. Γνωριστήκαμε και μεταξύ μας, γίναμε μια έτσι φίλοι, έχουμε πια και αυτό το κέρδος στη ζωή μας και βγήκε και αυτό το βιβλίο το οποίο τελικά διέψευσε τις επιφυλάξεις μου γιατί έχει πολύ μεγάλη διάδοση και οι άνθρωποι που το διαβάζουν λένε ότι κερδίζουν, οπότε και εγώ χαίρομαι ότι δεν έγινε κάτι άνευ ουσίας. Τώρα, επειδή η σειρά αυτή ήδη ο κύριος Προβατάς ετοιμάζει δύο βιβλία με έναν πολύ μεγάλο Έλληνα επιστήμονα του εξωτερικού και με ένα πολύ σπουδαίο πρόσωπο της Ορθοδοξίας, παραλλήλως. Θέλω να πω με αυτό ότι αυτή η σειρά έχει κάποια μορφή βιογραφίας και εξ αυτού και στο βιβλίο θα δείτε ότι ξεκινά με ένα βιογραφικό κομμάτι. Δηλαδή με ρωτά ο κύριος Προβατάς προσωπικά θέματα, για τη ζωή μου και πώς στράφηκα στην ιστορία και στη συνέχεια με τρόπο βατό μπαίνουμε σε πιο ιστορικές ερωτήσεις, αν και όταν ερωτώ με για το πώς στράφηκα στην ιστορία, στην ουσία εκθέτω ολόκληρο τον κόσμο που με απασχολεί, γιατί για μένα η ιστορία είναι κεντρικό σημείο της ζωής μου και μεγάλη απόλαυση, δεν είναι μόνο δουλειά. Ανήκω σε αυτούς που λέει ο Κομφούκιος ότι όποιος αγαπάει τη δουλειά του, ποτέ του δεν εργάζεται. Εγώ ανήκω σε αυτούς. Αγαπώ πολύ τη δουλειά μου και έτσι αισθάνομαι ότι στην πραγματικότητα δεν εργάζομαι, παρότι εργάζομαι πάρα πολλές ώρες καθημερινά, γιατί είναι απόλαυση και ειδονή και πνευματική. Ένας ολόκληρος πνευματικός κόσμος που με αφορά και προσπαθώ να τον αποκωδικοποιήσω. Και φυσικά με αυτή την, έτσι και αλλιώς η δουλειά μου είναι διδακτική παραλλήλως, δηλαδή ανήκω στο δυναμικό του Πανεπιστημίου Αθηνών εδώ και 38 σχεδόν χρόνια, επομένως διδάσκω, αυτή είναι η δουλειά μου, η απτή δουλειά μου και εξ αυτού περιέχονται δύο πλευρές. Το ένα είναι η ίδια ιστορία και ο άλλο είναι η διδασκαλία της ιστορίας που δεν είναι απλό πράγμα. Το πώς δηλαδή διδάσκεις την ιστορία έτσι ώστε να είναι ελκυστική, να είναι κατανοητή και να δίνει εργαλεία αυτογνωσίας στον άλλον. Εγώ τουλάχιστον έτσι την έχω βιώσει. Διαβάζοντας ιστορία όλα αυτά τα χρόνια που μελετώ, έχω βελτιωθεί, θεωρώ, σαν ως άνθρωπος, διότι με αναγκάζει να σκεφτώ, να αναμετρηθώ με τις ζωές άλλων ανθρώπων. Έτσι κι αλλιώς όλοι είμαστε ιστορία. Σε λίγα χρόνια δεν θα ζει κανένας από εμάς, ακόμη και οι νεότεροι. Επομένως, πρέπει να σας πω ότι βρέθηκα κάπου σε ένα μουσείο της γενιάς του Πολυτεχνείου. Εγώ είμαι η γενιά του Πολυτεχνείου. Ήδη είμαι μουσείο, δηλαδή, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. 64 χρονών η δικιά μου γενιά, ήδη πια είναι κάπου καταχωρημένη. Και φυσικά, όταν φανταστείτε σε λίγα χρόνια από τώρα, λέω λίγα, ας πούμε, σε 100, 200, 500 χρόνια από τώρα, θα μιλούν για μας σαν κάτι πολύ παλιό, κάτι πολύ παλιό. Και έτσι πως τρέχει η τεχνολογία και
Πρέπει να στο σημείο αυτό να σας πω κάτι που με εντυπωσίασε πρόσφατα. Άκουγα την μια σπουδαία ομιλία ενός αστροφυσικού, ο οποίος μας εξήγησε ότι στα τελευταία 40 χρόνια, από το 1980 μέχρι σήμερα, έχουν κυλήσει ούτε 40 χρόνια, η γνώση της ανθρωπότητας έχει υπερδιπλασιαστεί μέσα σε 40 χρόνια. Δηλαδή, αν το 1980 γνωρίζαμε 30, σήμερα γνωρίζουμε 80. Και φυσικά αυτό είναι κάτι ασύλληπτο που συνέβη στον κόσμο μου, στη δικιά μου ζωή. Θυμάμαι όταν ήμουν παιδί και ήρθε στη Λάρισα όπου γεννήθηκα το πρώτο ψυγείο, ήταν αξιοθέατο. Πηγαίναμε οικογένειες να το δούμε, διότι όλοι είχαμε στα σπίτια μας ξύλινα ψυγεία με πλάκες πάγου. Και μέσα στη ζωή ενός ανθρώπου που ακόμη διανύει, το ψυγείο πια δεν είναι τίποτα. Κάθε μέρα είναι καινούργιες κατακτήσεις. Και μάλιστα μας εξηγούσε αυτός ο ομιλητής ότι η επιστήμη, η οποία εκτινάχθηκε η γνώση περισσότερο από κάθε άλλη, είναι ακριβώς η αστροφυσική, η οποία μέσα σε αυτά τα 40 χρόνια τι δεν απάντησε και τι δεν είδε. Το λέω αυτό διότι είναι τόσο ταχεία η εξέλιξη των πραγμάτων που οπωσδήποτε εμείς πολύ γρήγορα θα είμαστε άνθρωποι του Νεάντερταλ για κάποιες επόμενες γενιές οι οποίες θα έχουν μπει ποιος ξέρει σε ποιες κατακτήσεις, αν ο κόσμος φυσικά συνεχίσει και δεν καταστραφεί από τα δικές του επιλογές και τα εσωτερικά του προβλήματα. Και φυσικά αυτή η τρομερή εκτείναξη του ανθρώπου έχει συμβεί σε πεπερασμένο σημείο του κόσμου, δηλαδή στις πιο προχωρημένες χώρες του κόσμου, την εξής μία στην ουσία, τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και από εκεί και πέρα στη Δυτική Ευρώπη, που είναι τα τελευταία 500 χρόνια οι πιο προχωρημένες περιοχές στον κόσμο. Το λέω αυτό διότι είναι μέσα στα ερωτήματα που μου έθεσε ο κύριος Προβατάς διάφορα τέτοια σημεία, κέρια σημεία της παγκόσμιας ιστορίας. Πάντως το πράγμα, όπως σας είπα, ξεκίνησε αυτοβιογραφικά και μιλήσαμε και για την ίδια την ιστορία και για ερωτήματα που συνήθως τίθενται σε σχέση με την ιστορία. Ένα πάγιο ερώτημα είναι αν υπάρχει τελική ιστορία, αν υπάρχει αλήθεια στην ιστορία, αν υπάρχει αντικειμενική ιστορία. Είναι κάτι που ρωτούμε όλοι. Και είναι φυσικό αυτό το ερώτημα, διότι η ιστορία δεν είναι τα γεγονότα, είναι η προσέγγιση των γεγονότων και η ερμηνεία των γεγονότων και σε αυτό το σημείο θα έχουμε συνεχείς αναπροσεγγίσεις. Διότι η ιστορία είναι η ζωή, δεν είναι τίποτα άλλο, είναι η ζωή των ανθρώπων. Εσείς για τη ζωή σας έχετε την ίδια ερμηνεία στα 40 σας, λέω τώρα, εκτός από τα νέα παιδιά. Να σκεφτώ εγώ τη δικιά μου ζωή. Στα 30, αυτά που μου είχαν συμβεί μέχρι τα 30 μου, νόμιζα ότι ήταν αλφα γεγονότα. Στα 50 μου, αυτά που μου είχαν συμβεί μέχρι τα 30 μου, τα έβλεπα τελείως διαφορετικά από όπως τα έβλεπα στα 30. Και βέβαια στα 60 και φαντάζομαι και στα 500 να ζούσε κανείς, συνεχώς θα αναπροσέγγιζε γεγονότα που του συνέβησαν και θα τα ερμήνευε με το φως των νέων εμπειριών που έχουν προκύψει στη ζωή του. Η ιστορία των ανθρώπων δεν ήταν παρά η ζωή των ανθρώπων που πέρασαν και πρέπει να σας πω ότι υπάρχει και κλάδος της ιστορίας που μελετά τα σύγχρονα γεγονότα, δηλαδή τώρα και την τρέχουσα ζωή, ως ιστορία. Αυτό είναι πολύ, πολύ επικίνδυνο να το κάνει κανείς, διότι δεν έχει οριμάσει κάποια εξέλιξη, αλλά υπάρχει αυτός ο κλάδος της απόλυτα σύγχρονης ιστορίας. Θέλω να πω και εμάς και εσάς μας αντιμετωπίζουν σαν αντικείμενα της ιστορίας, γιατί η ιστορία είναι η ζωή των ανθρώπων. Και αυτό είναι και η δύναμή της. Η ιστορία είναι μια επιστήμη που ο καθένας μπορεί να την ακούσει και να την αντιληφθεί. Δηλαδή, δεν υπάρχει άνθρωπος αυτή τη γη που να μην ακούσει ιστορικά μια ιστορική αφήγηση και να μην μπορεί να την κατανοήσει πλήρως. Γιατί είναι η ζωή των ανθρώπων. Από εκεί και πέρα η ιστορία είναι επιστήμη. Αυτό είναι άλλο επίπεδο. Αλλά το να κατανοήσεις τι έγινε σε μια περίοδο,
και να κάνεις εικόνα του τι συνέβη σε κάθε γεγονός, μπορείς άνετα να το καταλάβεις, ανεξάρτητα από μόρφωση, αρκεί κάποιος να είναι φιλομαθής και παρατηρητικός και να προσπαθεί να συνθέσει τα πράγματα, γιατί είναι η ίδια η ζωή του. Τι είναι η ιστορία, είναι οι ζωές των ανθρώπων που πέρασαν. Γι' αυτό είναι και σχεδόν ιερή, θα έλεγε κανείς, μια και ανήκουμε σε αυτό το είδος, είναι η ιστορία του είδους μας. Και αυτό που μπορούμε να κατανοήσουμε. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με άλλα είδη, αλλά εμείς είμαστε ένα είδος που έχουμε φτάσει και στην γραφή και, και μπορούμε να κατανοήσουμε μέσω της μνήμης διαδικασίες. Πρέπει στο σημείο αυτό να σας πω και είναι και στις ερωτήσεις του κυρίου Προβατά, δεν σας λέω πράγματα στον αέρα, σε σχέση με την σημασία της ιστορίας και την σχέση της με τη μνήμη. Κοιτάξτε να δείτε, στην αρχαία Ελλάδα η προστάτηδα της ιστορίας ήταν μία μούσα, η Κλειό, μία από τις 9 μουσες, που οι 9 μουσες είχαν πατέρα το Δία και μητέρα τη Μνημοσύνη. Δηλαδή, και γεννήθηκαν και οι 9 μουσες μετά από έναν αχαλήνοτο έρωτα 9 ημερών, του Δία, συνεχή έρωτα, 9 ημερών του Δία με την Μνημοσύνη, και έτσι προέκυψαν οι 9 μουσες. Δηλαδή, οι 9 μουσες είναι κόρες της μνήμης και του Θείου, του Φωτός, της μεγάλης δύναμης. Και επομένως τι θέλει να πει αυτή η ιστορία, ότι ό,τι ωραιότερο έχει ο άνθρωπος στη ζωή του και την ομορφαίνει, είναι παιδί που εμπεριέχει τη μνήμη, σωστά. Δηλαδή, έτσι δεν είναι, αφού η μάνα είναι η μνήμη και ο χορός και το τραγούδι, γιατί οι 9 μουσες καλύπτουν όλες τις τέχνες και τις. Και η ιστορία μέσα σε αυτές έχουν μάνα τη μνήμη. Δηλαδή, δεν μπορείς να προσεγγίσεις την ιστορία χωρίς το εργαλείο της μνήμης. Και προφανώς δεν μπορείς να παραγάγεις τα ανθρώπινα έργα χωρίς το εργαλείο της μνήμης. Αυτό το βλέπουμε και όταν, αν έχει συμβεί σε εμάς, κάπου να ζήσουμε δίπλα σε αγαπημένα πρόσωπα που έχουν χάσει πλέον τη μνήμη τους, δηλαδή που είναι σε πλήρη άνοια, τότε απέναντί σου δεν έχεις πια το πρόσωπο, έχεις το κέλυφος ενός προσώπου. Γιατί έχει χάσει την ανθρώπινη πλευρά της διαδικασίας της ζωής, που είναι η μνήμη. Άρα η Κλειό πατάει γερά πάνω σε αυτά τα δύο, τις δύο βάσεις. Και η διαδικασία της μνήμης βέβαια έχει για τους ιστορικούς ολόκληρη επεξεργασία, διότι ένα άλλο ερώτημα είναι αν η ιστορία είναι επιστήμη. Το ερώτημα αν η ιστορία είναι επιστήμη αφορά όχι μόνο την ιστορία, αφορά όλες τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Θα γνωρίζετε ότι σε αυτό υπάρχει συζήτηση. Υπάρχουν γλώσσες που χρησιμοποιούν τον όρο επιστήμη μόνο για τις επιστήμες που έχουν πείραμα και απόδειξη. Αυτές γιατί, διότι στη χημεία, ας πούμε, οποτεδήποτε ενώσεις δύο μέρη υδρογόνου με ένα μέρος οξυγόνου, θα έχεις νερό. Δεν υπάρχει θέμα σε αυτό. Εδώ έχεις μια επιστήμη. Ωστόσο, στις ανθρωπιστικές επιστήμες, τίποτα δεν είναι βέβαιο. Και τίποτα δεν είναι απόλυτα ίδιο. Δηλαδή, γεγονότα τα οποία συμβαίνουν σε μια κοινωνία, μπορεί να συμβούν σε μια άλλη κοινωνία και να έχουν άλλα πλευρές και άλλες αναγνώσεις και άλλα αποτελέσματα από την άλλη. Ένας νόμος που λειτουργεί θαυμάσια στην Νορβηγία μπορεί να μην λειτουργεί καθόλου καλά στην Αίγυπτο ή οτιδήποτε. Δεν είναι κάτι σαφές στις ανθρωπιστικές επιστήμες. Εξ αυτού οι επιστήμες αυτές προσπαθούν να γίνουν επιστήμες με διάφορες μεθόδους. Η ιστορική επιστήμη είναι σύγχρονη επιστήμη. Δημιουργήθηκε σε γερμανικά πανεπιστήμια του 19ου αιώνα. Εκεί τέθηκαν οι βάσεις του πώς λειτουργεί ένας
ιστορικός, κυρίως χρησιμοποιώντας τις πρωτογενείς πηγές. Τα γερμανικά πανεπιστήμια του 19ου αιώνα, δηλαδή, έδωσαν έμφαση στις πρωτογενείς πηγές, πώς τις αξιοποιείς, πώς τις αποκωδικοποιείς, ποια είναι τα επικίνδυνα σημεία τους, ποιες είναι οι πλευρές που δεν μπορείς να εμπιστευτείς, όσο μπορείς να εμπιστευτείς, προσπαθεί δηλαδή και η ιστορία να γίνει επιστήμη. Αλλά σας λέω ότι αυτό το ερώτημα για το αν είναι επιστήμη ή όχι αφορά όλες τις ανθρωπιστικές επιστήμες και την κοινωνιολογία, διότι και σε αυτές δεν υπάρχει καμία τελική βεβαιότητα. Όλα είναι ρευστά και ερμηνεύσιμα και ανοιχτά στις προσεγγίσεις. Δημιουργήθηκε δηλαδή στο 19ο αιώνα, στο γερμανικό 19ο αιώνα, μια σειρά πειθαρχιών που πρέπει να τηρεί ο ιστορικός. Και βέβαια η συζήτηση του πώς λειτουργεί ο ιστορικός μέχρι σήμερα είναι ανοιχτή, όπως συμβαίνει και στις άλλες ανθρωπιστικές επιστήμες. Βέβαια ο Θουκυδίδης είχε γράψει την υπέροχη ιστορία του, την ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου, χωρίς να του χρειάζονται των γερμανικών πανεπιστημίων οι κωδικοποιήσεις από την βαθύτατη δυσδυτικότητα και ευαισθησία που είχε στα πράγματα. Και στην ουσία έκανε δουλειά ιστορικού με την έννοια ότι αναζήτησε να βρει τους πράξαντες, πρωταγωνιστές, να αντλήσει στοιχεία για να γράψει πιο σωστά αυτά που έγραφε για τον Πελοποννησιακό πόλεμο και για την εκστρατεία της Σικελίας. Και ο Θουκυδίδης είχε κάτι το οποίο αναζητά και κάθε ιστορικός, αναζητάται και απαιτείται από τον κάθε ιστορικό, αναλόγως ο καθένας πόσο μπορεί να το υπηρετήσει, είναι το να αποστασιοποιηθείς από το θέμα σου, όσο το δυνατόν να ξεχάσεις ότι ανήκεις σε μια ομάδα, σε μια φυλή, σε μια οικογένεια, σε μια κοινωνία και να ερμηνεύσεις τα πράγματα όσο το δυνατόν πιο ουδέτερα, πιο αποστασιοποιημένα. Ο Θουκυδίδης το έθεσε το πράγμα πολλές φορές στα άκρα, διότι ενώ είναι Αθηναίος, πολλές φορές διαβάζεις τμήματα της ιστορίας που είναι εξαιρετικά καταγγελτικά και σκληρά για τους Αθηναίους. Γιατί προσπάθησε να κάνει ένα έργο που να είναι συνολικό και αξιόπιστο κτλ. Πάντως παραμένει ανοιχτό το θέμα, γιατί κάθε φορά ο ιστορικός όταν προσεγγίζει ένα θέμα ξέρει ότι συμμετέχει, ακόμη και ο πιο έντιμος ιστορικός, ότι συμμετέχει υποδόρια σε αυτό το θέμα, είτε συναισθηματικά, είτε ιδεολογικά, είτε θρησκευτικά. Υπάρχουν τόσες κλίμακες μέσα μας που μας καθορίζουν, που κάθε φορά μπορεί να υπονομεύουν, ας πούμε, την ορθότητα ή την καθαρότητα των προσεγγίσεων. Αυτό όμως είναι μέσα στο παιχνίδι, όπως είναι και στη ζωή μας. Δηλαδή, ακριβώς όπως στη ζωή δεν μπορείς να έχεις πεντακάθαρες εικόνες, δεν μπορείς να την έχεις και στην προσέγγιση της ιστορίας, γι' αυτό και γράφεται και ξαναγράφεται. Φυσικά, η ιστορία έχει και τη μεγάλη παγίδα ότι είναι όργανο, είναι εργαλείο πολιτικής, εργαλείο εθνικό, εργαλείο χιλίων μυρίων, εμπορικό, ό,τι θέλετε, οικονομικό, δηλαδή υπάρχουν φορείς οι οποίοι θεωρούν την ιστορία αξιοποιήσιμη για έναν στόχο, άλλο ένα επίπεδο που υπονομεύει τα πράγματα. Όμως παρόλα αυτά, αν κανείς βρει ένα μηχανισμό να, ας πούμε, αποκωδικοποίησης των προβλημάτων και υποψιάζεται τα πράγματα, μπορεί περισσότερο καθαρά να δει. Δεν λέω καθαρά, αλλά περισσότερο καθαρά να δει τα γεγονότα και κυρίως αν μπορεί να μελετά σοβαρά πονήματα και όχι τα άπειρα τα οποία βγαίνουν, πολλά από τα οποία είναι τελείως κατευθυνόμενα. Πολλές ερωτήσεις αφορούσαν και τις μεγαλύτερες τομές στην ιστορία του ανθρώπου. Θα γνωρίζετε, υπάρχει ένας κλάδος που λέγεται παγκόσμια ιστορία και
οι μελετητές, ας πούμε, της παγκόσμιας ιστορίας συμφωνούν ότι μία τομή είναι η μεγαλύτερη στην ιστορία του ανθρώπου μέχρι σήμερα. Η ιστορία του ανθρώπου μετράει περίπου 4 ιστορία. Η ύπαρξη του ανθρώπου ως διπόδου όντως μετράει εκατομμύρια χρόνια, αλλά η μεγάλη τομή είναι η γεωργική επανάσταση, δηλαδή το σημείο που ο άνθρωπος έπαψε να είναι κυνηγός και καρποσυλλέκτης και έγινε γεωργός. Αυτό είναι το ό,τι σημαντικότερο έχει συμβεί στην ανθρώπινη ιστορία μέχρι σήμερα και συνέβη εδώ κοντά μας, στην Μέση και Αιγής Ανατολή, γύρω στα 15.000 χρόνια από τώρα. Δηλαδή, το πιο επαναστατικό πράγμα που έχει συμβεί μέχρι σήμερα στον άνθρωπο είναι ότι πήρε το σπόρο, τον έβαλε στη γη και αποφάσισε ότι θα ζει από το προϊόν αυτού του σπόρου. Είναι χαρακτηριστική η έκφραση ότι η πιο επαναστατική λέξη στην ανθρώπινη ιστορία είναι η λέξη χωριό. Και τούτο διότι μέχρι να γίνει εδώ πρέπει να σας πω ότι είναι έργο τέχνης. Αυτά τα τσαλακωμένα χαρτάκια είναι έργο τέχνης, γι' αυτό έχουν πέσει από τον πίνακα. Γι' αυτό έχω μια αιμονία μην τύχει μέσα στο πάτησμα και το πατήσω. Γι' αυτό και έρχομαι πιο κοντά εδώ. Α, η κυρία. Ωραία. Δεν θα τα πατήσω. Έχω τα έχω στο νου μου. Σας έλεγα λοιπόν ότι η πιο επαναστατική λέξη του κόσμου θεωρείται λέξη χωριό. Για ποιο λόγο, διότι για εκατομμύρια χρόνια δεν είχε υπάρξει χωριό. Τι υπήρχαν πρόσκαιρες κατοικήσεις, οι καταβλισμοί και οι οικισμοί οι οποίοι μετακινούνταν, διότι όντας οι άνθρωποι καρποσυλλέκτες και κυνηγοί δεν είχαν κάποιο λόγο να είναι σταθεροί σε κάποια θέση, μετακινούνταν. Όμως από την ώρα που μετατράπηκαν σε γεωργούς, τώρα πλέον είναι σταθεροί σε μία θέση. Τελείωσε το πανηγύρι και δημιουργείται το πρώτο χωριό. Πού δημιουργήθηκε το πρώτο χωριό, δεν ξέρουμε, δεν θα το μάθουμε μάλλον ποτέ, κατά πάσα πιθανότητα στις χώρες που συνιστούν την έφορη ημισέλινο, όπως λέγεται, δηλαδή Ανατολική, Κεντρική Ανατολική Τουρκία, Ιορδανία, Συρία, Ιράκ, Λίβανος, Ισραήλ, Αίγυπτος, κάπου εκεί κάποια ομάδα κάποια στιγμή έκανε μια απόλυτη παλαβομάρα. Δεν θα μάθουμε ποια είναι αυτή η ομάδα. Ποια ήταν η απόλυτη παλαβομάρα, ότι είπε θα μείνω εδώ, θα φυτέψω και θα δω πού θα πάει το καράβι. Προφανώς είχαν προηγηθεί χιλιάδες χρόνια παρατηρήσεων, διότι δεν γίνεσαι γεωργός από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά κάποιοι παλαβοί το εφάρμοσαν, κάπως πήγε καλά το πράγμα, πολλαπλασιάστηκαν οι παλαβοί και σταδιακά ο κόσμος μπήκε στη διαδικασία της γεωργίας. Αυτό τώρα, το γεγονός ότι γίναμε γεωργοί, άλλαξε τελείως τα πράγματα, διότι για εκατομμύρια χρόνια είχαμε ζήσει μικρές ομάδες, σε μικρές ομάδες 20 με 30 ατόμων που μετακινούνταν αναζητώντας την τροφή και τώρα είμαστε σταθεροποιημένοι σε ένα σημείο. Αυτό σημαίνει ότι αυξάνεται ο πληθυσμός, εκτινάχθηκε ο πληθυσμός της γης, υπολογίζεται ότι εκτινάχθηκε ότι μια περιοχή η οποία καλλιεργείται μπορεί να θρέψει περίπου 100 φορές περισσότερα άτομα από τους καρποσυλλέκτες. Επομένως, αυξάνεται ο πληθυσμός, παρόλο το γεγονός ότι ζούμε κοντά ο ένας τον άλλον, έχει σημασία, διότι για εκατομμύρια χρόνια ήμασταν μικρές ομάδες που περιφέρονταν, άρα φεύγαμε από τα απορρίμματά μας και από τις βρωμιές μας, από τις αποδεύσεις μας κτλ. Και αυτό έπαιζε ρόλο. Αθέλητα προστατεύαμε τον εαυτό μας από ασθένειες. Ενώ από την ώρα που μείναμε ο ένας δίπλα στον άλλον, πολλαπλασιάστηκαν οι αιστείες των μικροβίων, διότι μέχρι σήμερα, εδώ άκουσα ότι είναι η αντιδήμαρχος, εσείς είστε, δεν ξέρω. οι κυρίες εκεί. Μέχρι σήμερα, σε όλο τον κόσμο, το μεγαλύτερο πρόβλημα των κοινωνιών είναι τα σκουπίδια. Μέχρι σήμερα. Και γιατί πού θα πάει αυτή. Και αυτό το αντιμετώπισαν. Ένα καινούριο πρόβλημα. Για εκατομμύρια χρόνια δεν υπήρχε πρόβλημα με τα σκουπίδια. Αλλά από την ώρα που μένει σε ένα τόπο και αυξάνονται οι άνθρωποι, φυσικά είσαι μαζί με τα σκουπίδια σου, μένει, καταλαβαίνει σταδιακά ότι αυτά
σου προκαλούν ασθένειες, κάτι πρέπει να κάνεις με αυτά. Σας λέω χαρακτηριστικά ότι έχουν βρεθεί σε περιοχές, είναι το Κιτούλα, η Μαρκέα του, η φίλη αγαπημένη, που είναι αρχαιολόγος, θα πω λίγο στα νερά της. Υπάρχουν καταπληκτικές θέσεις αρχαιολογικές στην σημερινή Τουρκία, το Çatal Kuyuk, στην κεντρική Τουρκία, 6,5 περίπου χιλιάδων χρόνων, όπου τα σπίτια έχουν αποχέτευση και τα νερά και υπάρχουν χώροι όπου είναι φανερό ότι μαζεύονται τα σκουπίδια και το ίδιο χώροι αρχαιολογικοί στις περιοχές του Ινδού ποταμού με σαφή ένδειξη ότι οι κοινωνίες εκεί είχαν βρει, ήταν σε εγρήγορση τουλάχιστον, του πώς θα απομακρύνουν τα σκουπίδια από τον κυρίως χώρο. Το λέω αυτό διότι αυτό είναι που λέμε πολιτισμός. Ζούμε δίπλα ο ένας με τον άλλον και πρέπει να λυθούν πια προβλήματα που δεν υπήρχαν. Και κάτι το οποίο προκύπτει από την Γεωργική Επανάσταση είναι όλα όσα ζούμε σήμερα. Δηλαδή, οι άνθρωποι κοντά ο ένας τον άλλον, άρα πρέπει να μπουν κανόνες, άρα πρέπει να γίνουν νόμοι, άρα πρέπει να υπάρξουν δικαστήρια, άρα πρέπει να υπάρξουν κυβερνήσεις που μέχρι τότε δεν υπήρχαν. Η γεωργία χρειάζεται κανάλια, χρειάζεται δεξαμενές, χρειάζεται τεχνικά έργα. Άνθρωποι αποκόπτονται από την παραγωγή για να κάνουν τα τεχνικά έργα. Αυτοί πληρώνονται από αυτούς που παράγουν, άρα είναι η πρώτη φορολόγηση στον κόσμο. Και κάποιοι αποκόπτονται και ζουν από τους φόρους, άρα γίνονται οι πρώτοι δημόσιοι υπάλληλοι στον κόσμο και κάποιοι αποκόπτονται και κτίζουν τείχη γιατί επειδή οι περιοχές των αγροτών έχουν περισσεύματα στην αποθήκη έρχονται άλλες φυλές για να τις λαιλατήσουν, επομένως χρειάζεται άμυνα και όλα αυτά φέρνουν τελείως καινούργιες καταστάσεις, φέρνουν πολεμιστές, φέρνουν αστυνομίες, φέρνουν δημοσίους υπαλλήλους, διοίκηση και τον πρώτο θεσμό και τον πιο αρχαίο θεσμό στην διοίκηση του κόσμου που είναι ο βασιλιάς. Η βασιλεία είναι ο αρχαιότερος επιζών πολιτικός θεσμός στον κόσμο. Και οι χώρες που είναι οι γειτονικές μας χώρες που θεωρούνται ότι είναι πρωτοπόρες στον πολιτισμό, εκεί παρουσιάστηκαν βασίλεια. Βασίλεια και βασιλείς, η Αίγυπτος είναι μια καταπληκτική χώρα με φαραώ. Επί 3.000 χρόνια δυναστείες φαραώ διαδέχονταν ένας τον άλλο, εδώ μιλάμε, ο Αίγυπτος έσπασε τα ταμεία πολιτικά, κοινωνικά, διότι αυτός ο πολύ μεγάλος γεωργικός πολιτισμός παρήγαγε και σταθερή διακυβέρνηση. Επί 3.000 χρόνια εναλλαγή φαραώ, δηλαδή βασιλέα. Και φυσικά το ίδιο συνέβη, οι βασιλείς δημιουργήθηκαν και στις υπόλοιπες περιοχές που γνωρίζουμε, της Αιγής και Μέσης Ανατολής. Εδώ δημιουργήθηκε και η πρώτη αυτοκρατορία στον κόσμο, που είναι η αυτοκρατορία του Σαργών. Θα θυμάστε τους Σουμερίους, κοντά σε αυτούς είναι οι Ακάδοι. Αυτοί οι Ακάδοι δημιούργησαν την πρώτη αυτοκρατορία στον κόσμο. Ο Σαργών είναι ο πρώτος αυτοκράτορας στην ιστορία και είμαστε γύρω στο 3.000 π.Χ. Δηλαδή γύρω στο 3.000 π.Χ. έχουμε μια ένα κατασταλάγμα πολιτικό αυτών των γεωργικών πολιτισμών που στείλουν βασίλεια και αυτοκρατορίες. Θέλω να σας πω ότι μέχρι σήμερα η ανθρωπότητα έχει βασιλείς, όπως γνωρίζετε, και η Ήπειρος, η οποία έχει τους περισσότερους βασιλείς, αν δεν κάνω λάθος, είναι η Ευρώπη. Αναλογικά με το μέγεθός τους, αναλογικά με το μέγεθός τους, η Ευρώπη έχει 10 βασιλείς. Δηλαδή Αγγλία, Ολλανδία, Βέλγιο, Ισπανία, Δανία, Σουηδία, Νορβηγία, Μονακό, Λουξεμβούργο, Λιχτενστάιν κλπ. Φυσικά αυτοί οι βασιλείς πλέον δεν είναι βασιλείς του παλιού τύπου, είναι, θα έλεγε κανείς, σύμβολα ενότητος, δεν έχουν πολιτική βαρύτητα όπως είχαν στην αρχαιότητα, αλλά έχει ενδιαφέρον ότι
ως θεσμός, αυτός ο θεσμός εξακολουθεί να υπάρχει έστω και μεταναζόμενος μέσα στον χρόνο. Μέσα στις ερωτήσεις του κυρίου Προβατά είναι και το ερώτημα για τις τρεφές. Διότι για εκατομμύρια χρόνια τρεφόμασταν καρποσυλλέγοντας και κυνηγώντας, καμιά φορά ούτε κυνηγώντας, γιατί δεν είναι ταυτόσιμα, το περισσότερο διάστημα ήμασταν καρποσυλλέκτες. Αργότερα γίναμε κυνηγοί, γιατί έπρεπε να βρούμε την εργαλεία. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η ιστορία ότι τρώγαμε χόρτα δεν ισχύει. Το λέω αυτό διότι υπάρχει μία τάση που είναι των χορτοφάγων, οι οποίοι λένε ότι η φύση του ανθρώπου είναι και ο άνθρωπος επί εκατομμύρια χρόνια δεν έτρωγε παρά μόνο φυτικά, δεν ισχύει καθόλου αυτό. Όχι, μπορεί να χορτοφυτρώγει κανείς, δεν είναι θέμα. Ο άνθρωπος επί εκατομμύρια χρόνια έτρωγε άπειρα. Σκουλίκια και μυρμήγκια, το ξέρουμε αυτό από πολιτισμούς που ακόμη βρεθήκαν και μελετήθηκαν. Η ανθρωπότητα έτρωγε, αν έδινε σε αυτούς τους ανθρώπους ένα ωραίο μήλο και ένα σκουλικιασμένο μήλο, θα έβαζαν με μανία το σκουλικιασμένο μήλο, γιατί είχαν ανάγκη από τις πρωτεΐνες. Αυτά τα δικά μας το μήλο, έτσι κι αλλιώς και αλλιώτικα, είναι του 20ου αιώνα και τα φυτοφάρμακα κτλ. Το λέω αυτό διότι η ανθρωπότητα έχει ζήσει και με πρωτεΐνες και με όλα τα φυτικά μέσα όλους αυτούς τους αιώνες. Γενόμενη γεωργική άρχισε να έχει θέματα ισορροπίας στην διατροφή. Γελάω διότι επειδή η Κίνα μοιάζει ότι θα γίνει η ισχυρή χώρα του κόσμου, έχει να φάει ανθρωπότητα να γίνει της μόδας, να τρως για πρωινό κατσαρίδα και να τρως το καλαμάκι, σκορπιούς κτλ. Δεν το συζητώ, διότι και η διατροφή είναι μόδα επίσης. Δεν είναι μόνο το τι υπάρχει, από ένα σημείο και πέρα είναι μόδα. Δεν ξέρω αν εσείς τα νιάτα σας τρώγατε cornflakes. Εγώ ήξερα μια Ελλάδα που ξυπνούσε χωρίς να τρώει πρωινό. Έχει σημασία αυτό που σας λέω, δεν είναι στον αέρα, διότι είναι σε άλλες ερωτήσεις του κυρίου Προβατά, που με διαρρύνει γιατί ίσως ήξερε ότι είναι ένα θέμα που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Γιατί τρώμε τώρα πρωινό? Διότι το τρώει ο ισχυρός. Ποιος είναι ο ισχυρός? Οι χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Ο δυτικός κόσμος τρώει πρωινό. Εμείς δεν τρώγαμε πρωινό. Εκτός από τους ανθρώπους των βουνών και τους κτηνοτρόφους, δεν τρώγαμε πρωινό. Γιατί μέχρι τις 12 τη νύχτα τρώγαμε βραδινό. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή μέχρι τις 12 τη νύχτα είχαμε την πριζόλα στο στόμα. Ωραία, ξημερώνεις 7 το πρωί. Έχεις μόνο 7 ώρες που δεν έχεις φάει. Δεν πεινάς για να φας. Αυτή η ιστορία του να τρως καλό πρωινό δεν ισχύει για τη Μεσόγειο. Η Μεσόγειος δεν έτρωγε πρωινό. Έτρωγε γιατί τρώει πολύ αργά το βράδυ. Γιατί τρώει αργά το βράδυ? Γιατί έχει άλλο κύκλο. 8 μήνες το χρόνο κάνει ζέστη. Και πεινάς μετά από τις 7-8. Αυτοί τρώνε πολύ γερό πρωινό γιατί είναι σε κρύο και σε βορρά. Κοιμούνται. Δεν ξέρω αν ξέρετε το δικό τους κύκλο αυτών των ισχυρών. Είναι ισχυρότερο στον κόσμο. Είναι ο πολιτισμός ο οποίος χτυπάει έτσι και εμείς χορεύουμε όλοι. Μάλιστα, είναι βόρειοι, σωστά. Ωραία. Κάνει κρύο και έχουν πολύ μεγάλο διάστημα σκοτάδι. Αυτοί ξυπνάνε το πρωί στις 6-7, τρώνε ένα πρωινό από εδώ μέχρι το λιμάνι και μετά τρώνε το μεσημέρι κατά τις 12 η ώρα και για βράδυ τρώνε κατά τις 5. 6 ώρα έχει τελειώσει το βραδινό τους. Δεν υπάρχει περίπτωση μετά τις 6 να φάει κάποιος για βράδυ σε αυτούς τους ανθρώπους. Επομένως, αφού κοιμούνται στις 7-8, βλέπουν τις ειδήσεις 7-8, έχουν κοιμηθεί. Δεν ξέρω αν έχετε βρεθεί στις χώρες τους. Εκτός από τους κεντρικούς δρόμους, πας στις συνοικίες και είναι 8 η ώρα όλα μαύρα. Κοιμούνται. Έχουν φάει στις 6. Και βέβαια ξυπνάνε στις 6 το πρωί. Έχουν 12 ώρες που δεν έχουν φάει. Και τρώνε γερό πρωινό. Ειδικό δικό σου κύκλος είναι τελείως διαφορετικό. Και εν πάση περιπτώσει, θέλω να σας πω, είμαστε τελείως εκτεθειμένοι
σε αυτές τις επιρροές.